Καλησπέρα σε όλους τους Eurofans, είμαστε οι OGAE Reacts και σήμερα θα συζητήσουμε για τους δικαίους νικητές της δεκαετίας. Όπως καταλαβαίνετε, είναι ένα βίντεο που μιλάμε για τους νικητές. Θα είμαστε έξτρα, θα είμαστε πιο μίλκτοι από ποτέ και ήρθε η ώρα να τα περάσουμε όλα από κόστος. Έτσι λίγο με πιο spicy διαθέσεις. Είμαστε έτοιμοι? Ναι, ναι. Πάμε πρώτα όμως να δούμε τις αντιδράσεις μας στις 10 συμμετοχές. Ξεκινάμε με το 2012. Λοιπόν, το 2012 είναι η αγαπημένη μου χρονιά. Δεν είναι η καλύτερη χρονιά της Eurovision, ωστόσο προσωπικά είναι η αγαπημένη μου χρονιά. Και κυρίως το νικητήριο τραγούδι, το Euphoria της Loreen, έχει μια έτσι ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου, γιατί ήταν για χρόνια το αγαπημένο μου νικητήριο τραγούδι. Μια καταπληκτική συμμετοχή, το Euphoria της καρδιάς μας και όχι το Euphoria που ξέρουμε όλοι εδώ στην Ελλάδα. Εφορία, ξέρεις για ποιον μιλάω. Το πιο διαχρονικό κομμάτι της Eurovision για μένα θα μπορούσε να κερδίσει και το 2022 άνετα. Τώρα θυμάμαι όταν χόρευα αυτό το τραγούδι με τη μητέρα μου, ήταν αξέχαστες στιγμές, όταν εγώ είχα το σεντόνι και η μάνα μου είχε το μαλλί. Είχα κλάψει πάρα πολύ για ελεύθερη ελευθερία. Ελευθερία ελευθερίου, αν βλέπεις αυτό το βίντεο, ήμουνα μεγαλύτερη πάνω σου. «2013, μια επίσης ξυπόλυτη νικήτρια, δεύτερη φορά σερί, δεν ξέρουμε τι έγινε, alcohol is free, δεν το ξεχνάμε». Βλέπουμε εδώ πέρα την Emily De Forest, ή αλλιώς Εμιλία του Δάσους. Εγώ παίγνει. Λοιπόν, είναι ξεκάθαρο να πάρουμε ένα-ένα τα βασικά πράγματα. Είναι ξεκάθαρο το reference στο μαλλί, το βλέπουμε όλοι. Αυτή βέβαια έχει και ένα παραπάνω ξάσιμο εδώ πέρα, τύπου Ανίτα Πάνια. Ανίτα Πάνια, γιατί δεν με έχεις καλέσει ακόμα στην εκπομπή σου? Ήταν φαβορή από την αρχή και κέρδισε, τα κατάφερε η Έμιλι. Και οι κύριοι πίσω που δίνουν αυτό το vibe με τα drums, με όλα, είναι πραγματικά υπέροχο. Η Κονσίτα, μια πολύ ιδιαίτερη παρουσία, δεν υπήρχε περίπτωση να μην κερδίσει το 2014. Εκτός από ωραία φωνή, έχει και πολύ ωραίο τραγούδι, διότι οι περισσότεροι στέκονται στο γεγονός ότι το τραγούδι δεν ήταν και για πρωτιά, αλλά εγώ πιστεύω ότι ήταν και τα κατάφερε. 2014, ένα τραγούδι το οποίο πιστεύω ακουμπάει την τελειότητα, είναι το δεύτερο αγαπημένο μου τραγούδι. Έχουμε την Τιβάρα, την απόλυτη Conchita Wurst. Λοιπόν, εμένα το drag της μ' αρέσει πάρα πολύ. Το φόρεμα, τα μαλλιά, το τριμαρισμένο εδώ πέρα, μέση δαχτυλίδι, δηλαδή θα παρακαλάγαμε άλλες κι άλλες. Είχε ένα obvious winner material βλέμμα, όταν σήκωνε το φρύδι της, συγκλώνιζε νομίζω. Εν τέλει τώρα που το κοιτάω, από χρόνια, δεν θα μπορούσε να έχει κερδίσει και κάποιο άλλο. Δηλαδή δεν θυμάμαι κανένα άλλο τραγούδι εκείνη τη χρονιά, οπότε go girl. But you're my Να πω ότι τρινούμε, να πω ότι κάπως δεν το δέχομαι, να πω ότι είναι ξεκάθαρα η υπόθεση Dreyfus της Eurovision και εγώ ένας άλλος Εμίλ Ζολά να κάνω ένα δημόσιο κατηγορώ γι' αυτό. Να πω ότι η νίκη ήταν ξεκάθαρα της Ιταλίας, το πιστεύω ακόμα και τώρα. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω σε αυτό το βίντεο με τους νικητές, εγώ γιατί δεν βλέπω του Silvolo με τον Grande Amore και βλέπω ας πούμε τον David Guetta. Sorry. Κάντε μου μήνυση. Ναι. Φτάνω σε αυτό το σημείο. Προκαλώ, όπως ο Νίκος Μουτσινάς, να μου κάνετε μήνυση. Ναι. Το λέω. Το λέω ξεδιάδικο. Για μένα, λοιπόν, το 2015 ήταν πολύ δυνατή χρονιά. Ήταν τα τρία μεγάλα φαβορί. Σουηδία, Ρωσία, Ιταλία. Πολλοί θέλουν του Συμβόλο που κέρδισαν και το televoting φυσικά.
Αλλά δεν ξέρω. Πιστεύω άξιζε η Σουηδία να κερδίσει εν τέλει. Η σκηνική παρουσία ήταν απίστευτη, κάτι πάρα πολύ καινοτόμο για τον διαγωνισμό. Θα είμαι όσο πιο ευγενικός γίνεται. Το τραγούδι ήταν μια αηδία. Υπήρχαν χώρες οι οποίες θα έπρεπε να είχαν πάρει αυτό το έπαθλο και να είχαν φύγει, όπως είναι η Ιταλία, η Εστονία, η Νορβηγία, η Σερβία, η Ρωσία, η Λετονία, το Βέλγιο το είπα, το ξαναλέω. Το 2016, ένα επίσης πολύ συζητημένο τραγούδι. Εγώ πιστεύω ότι άξιζε την νίκη της, την αγάπησα, έβγαλε ψυχή, αλλά με έχασε πάρα πολύ το 2022, αλλά δεν θα επεκταθώ. Δεν θεωρώ ότι ήταν τόσο δίκαιη η νίκη, να πω την αλήθεια. Έγινε λίγο, ήταν και το πολιτικό μήνυμα που κρυβότανε πίσω από το τραγούδι. Ωραία φωνή, αλλά για πρωτιά δεν νομίζω ότι άξιζε. Ας πούμε η Ρωσία τότε ήταν καλύτερη, το πιστεύω πάρα πολύ αυτό. Η Ουκρανία είναι η αγαπημένη μου χώρα στη Eurovision. Στέλνει πάντα κομματάρες, κατ' εμέ. Μα τις δύο από τις 3 φορές που έχει κερδίσει, να έχει κερδίσει με μπαλάντα, δεν είναι μπαλάντα. Οπότε για μένα, μουσικά τώρα μιλώντας, είναι τα πιο διάφορα τραγούδια της. Δηλαδή, ας πούμε, το 1944 δεν θα κάτσω στο δωμάτιό μου να το βάλω, ας πούμε, να το ακούσω. Λυπάμαι. Ωστόσο, στο διαγωνισμό, στη σκηνική παρουσία, το μπλε που φοράει με τα μανίκια, τύπου λίγο, τα μανίκια κάπως, τύπου τεζί, Γιάννα τεζί. Λίγο κάπως έτσι το δέντρο εκεί που πηγαίνει στο ρεφρέν και κάνει αυτό εκεί, το δέντρο πολύ ωραίο, εξαιρετικό. Λίγο τέχνη στοιχεία, αν δεν έχει στοιχεία, στηρίζει αυτή στοιχεία. Οπότε, δηλαδή, σαν παρουσία με κερδίζει. Δηλαδή, ήταν λίγο. Όχι το μπαμ της βραδιάς, δεν έκανε και κανένα τρελό μπαμ, αλλά ήταν λίγο. Κάπως ανατρίχιαζε. Ήταν λίγο. Σε έπιανε μια συγκίνηση, ένα δέος, δηλαδή στο πέρναγε αυτό. Πολύ δυνατή και η Ρωσία, επειδή ξέρω ότι θα γράψετε κάτω στα σχόλια. Ότι πρέπει να κερδίσει η Ρωσία κάποιοι. Πολύ ωραία και η Ρωσία, με τον Dream Team εννοείται. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, αν με ρωτάτε, πιστεύω ήταν ένα ωραίο διάλειμμα στο διαγωνισμό. Νομίζω είχε κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο pause. Γενικά σε μια τόσο αδύναμη χρονιά ήταν τόσο ήρεμο αυτό το τραγούδι, το οποίο ήταν και αυτό που το έκανε να ξεχωρίσει. Το 2017 ήταν μια πρόσμενη νίκη. Δεν την περιμέναμε πολύ, γιατί και η Πορτογαλία κάπως δεν ακούγεται σαν χώρα στη Eurovision. Κάπως έκανε το μπαμ. Η Πορτογαλία, ας πούμε, ήταν η χώρα που έκανε το μπαμ. Εγώ βέβαια είχα επηρεαστεί τότε από τις φήμες και στήριζα Ιταλία, το τραγούδι με το γορίλα, γιατί μου είχε μείνει και το Άχτε το 2015, καταλάβατε τώρα πώς λειτουργούν τα αποθυμένα, έτσι, ωραία. Ωστόσο δεν είμαι της μπαλάντας, δηλαδή τώρα αν με ρωτάγεις ποιος έχει κερδίσει το 2017, δεν θυμάμαι να σου πω, δεν το θυμάμαι. Και δεν ξέρετε, κανένας δεν το θυμάται, όλοι το γκουγκλάρουνε, όχι, δεν θέλω λίγο, το μεγαλύτερο Eurofan να ρωτήσετε. Δεν το θυμάται, το γκουγκλάρω. Δηλαδή σε το εξής. Το 18 έγινε στη Λισαβόνα, άρα. Η Πορτογαλία κέρδισε με τραγούδι. Δεν Πορτογαλία. Εντάξει, με κατάλαβα. Όλοι. Διαψεύστε με, γράψτε στα σχόλια κάτω αν λέει ψέματα. Ο Σαλβαδόρ, που από το πουθενά κέρδισε τα πάντα. Δηλαδή υπήρχαν άλλα καλύτερα τραγούδια, Βέλγιο, Βουλγαρία, ακόμα και η Ιταλία που μου άρεσε εμένα πάρα πολύ. Αλλά κέρδισε. Η απλότητα κέρδισε, δεν ξέρω, αλλά δεν άξιζε η Πορτογαλία το 17 να κερδίσει. Και μια φωτογραφία κάπου εδώ πέρα, παρακαλώ πάρα πολύ, που στήριζα Πορτογαλία, Ιταλία και Βουλγαρία. Κατά βάθος μέσα μου την Βουλγαρία ήθελα. Σαλβαντόρα, αγάπη μου, η μουσική δεν είναι μόνο συναισθήματα πάντα, είναι λίγο να... έχει και κάτι, λίγο τα πυροτεχνήματα. Λέω τώρα, εγώ λέω. Para aprender. Wonder Woman, don't you ever forget. You're divine and he's about to regret.
Και ερχόμαστε στο 2018 που όντως δεν είναι μόνο συναίσθημα αλλά είναι και πυροτεχνήματα. Το Ισραήλ, παιδιά, έκανε ένα πάρτι πάνω στη σκηνή. Αυτό το πάρτι φάνηκε και πάρα πολύ την επόμενη χρονιά στην παραγωγή της. Ωραίο τραγούδι, με το που βγήκε στα στοιχήματα ήταν αμέσως στην πρώτη θέση. Κάπου στις πρόβες έπεσε, λίγο στα στοιχήματα, κέρδισε εν τέλει. Ωραίο τραγούδι, αλλά παιδιά, η Φουρέιρα έπρεπε να κερδίσει το 2018, δεν χωράει αμφιβολία σε αυτό. Αλλά τώρα να μείνουμε στην ΕΤΑ, εντάξει, ωραία φωνή, ωραίο τραγούδι, αυτά. Δεν έχω να κάνω πολλά σχόλια για αυτή τη χρονιά. Θα κάνω ένα και περιεκτικό. Ελένη Φουρέιρα. Yeah, yeah, fire. Yeah, yeah, fire. Επόμενο. Πιστεύω ότι ήταν άξια η νίκη της. Γενικότερα το TOY ήταν ανώτερο και φαινόταν ότι θα κερδίσει. Είχε αυτό το μήνυμα, είχε αυτό το κάτι που χρειαζότανε. Λοιπόν, εδώ μιλάμε για μία νίκη κατ' εμέ αδιάφορη, λυπάμαι. Κάπου δεν είναι με της μπαλάντας, το δηλώνω. Ethnic στοιχεία τώρα δεν έχει μέσα. Είναι μια δυναμική μπαλάντα, δηλαδή είναι λίγο για ένα TikTok, ένα Insta Reel, δηλαδή αυτό, εκεί. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Ωραίο τραγούδι, μεγάλη επιτυχία έχει κάνει, να το πούμε αυτό εννοείται. Δεν ακυρώνουμε καμία νίκη. Αυτό, δεν είναι της μπαλάντας. Πολύ δυναμική μπαλάντα. Και αυτό είναι ένα τραγούδι που όταν κυκλοφόρησε αμέσως πήγε πρώτη θέση. Όλη η ατμόσφαιρα πάνω στη σκηνή ήταν υπέροχη. Δεν είναι νικήτριά μου η Ολλανδία εκείνη τη χρονιά, είναι η Νορβηγία, αλλά δεν έχει σημασία διότι καταλαβαίνω γιατί κέρδισε, το άξιζε. Πηγαίνουμε στο υπέροχο Tel Aviv, ήταν ο Duncan Lawrence, ένα πολύ ωραίο τραγούδι το οποίο έκανε μεγάλη επιτυχία στο TikTok. Τι να πω, εντάξει, συμπαθητικό τραγούδι, αλλά όσο εκεί. Και αν με ρωτάτε, ήταν όμορφος. Game over. Give me this roller coaster. Quindi scusa mamma se sto sempre fuori ma sono fuori di testa. Ma diverso. 2021, μεγάλη επιτυχία, ένα συγκρότημα το οποίο έκανε όντως μεγάλη επιτυχία μετά την Eurovision. Είχαμε πάρα πολλά χρόνια να το ζήσουμε αυτό. Κάνανε πάρα πολλές εμφανίσεις, κάνανε μια πρόσφατη εμφάνιση στα VMA η οποία συζητήθηκε πάρα πολύ. Λοιπόν, το 2021 είναι η συνέχεια που έλεγα στην αρχή με το αγαπημένο τραγούδι που πλέον πήρε τη θέση του Euphoria, Φιλάκια Βίκη. Το απόλυτο, τι να πω τώρα, να πω ότι δεν πήγαν οι Måneskin στην Eurovision, πήγε η Eurovision σε συναυλία των Måneskin. Όλες οι υπόλοιπες χώρες απλά άνοιγαν το πρόγραμμα. Αυτό είναι. Όποιος θέλει το βλέπει, καλό. Όποιος θέλει δεν το βλέπει, όχι καλό. Αλλά παιδιά, λυπάμαι έτσι. Επόμενο. Τι να πούμε για αυτά τα παιδιά που ξεκίνησαν από το X Factor και έχουν φτάσει τώρα και βραβεία πήρανε. Δηλαδή είναι απίστευτο. Πόσες υποψηφιότητες σε μεγάλα βραβεία στον κόσμο, στην Αμερική, παντού. Άξιζαν να κερδίσουν το 2021, δεν χωράει αμφιβολία ούτε και εδώ. Έφεραν τη ροκ μετά από πολλά χρόνια από τους Lorde και κέρδισαν. Υπέροχοι. Ούτε εδώ έχω να πω. Είναι κάποια πράγματα τα οποία τα απολαμβάνεις, απλά τα βλέπεις, δεν έχεις και λόγια. Τι άλλο να πω, το αξίζανε πραγματικά. Σκίσανε πάνω στη σκηνή. Βέβαια, εμένα λίγο με εξήνισαν στο Τωρίνο με την εμφάνισή τους που ήταν κυριολεκτικά 3 λεπτά. Με το ζόρι βγήκανε. Ούτε βραβείο δώσαν, ούτε τίποτα. Οκ, δικοί τους λόγοι, δεν θα πω. Αλλά ρε φίλε, ήμουν στο Family Show. Σε περίμενα. Δηλαδή, σας περίμενα να σας δω με τα μάτια μου. Δεν ήθελα να δω ένα ηθοποιούς να τραγουδάνε πάνω στη φωνή σας. Και πάμε στο 2022, μία δίκαιη νίκη για μένα.
Πολλοί είπαν ότι ξέρουμε όλοι. Εγώ πιστεύω ότι η ψηφοφορία ήταν αντικειμενική, ψήφισε το κοινό αυτό που ήθελε, φυσικά βγήκε από το κοινό, καθορίστηκε από το κοινό, καμία επιτροπή. Ήταν επιλογή του κοινού, τώρα αν ήταν λάθος ή σωστό δεν είναι κανένας εδώ για να το κρίνει. Πάντως, εμένα μου φαίνεται δίκαιο από τη στιγμή που ήταν από το κοινό. Φέτος κέρδισε η Ουκρανία με ένα τραγούδι όχι από τα αγαπημένα μου. Όπως είπα πριν με την Ουκρανία που πάντα. Τέλος πάντων, ωστόσο, έχει ethnic στοιχεία. Τα ethnic στοιχεία με κερδίζουν. Αγαπώ ethnic στοιχεία, στηρίζω ethnic στοιχεία, οπότε δεν έχω δηλαδή ιδιαίτερο έτσι τέτοιο. Όσον αφορά το τραγούδι, δεν μιλάω τώρα για τα γύρω-γύρω. Σαν τραγούδι, θα εστιάσω σε αυτό το κομμάτι. Οι μουσικές σπουδές, καταλάβετε, με έχουν χάσει που έχω σπουδάσει οικονομικά. Λοιπόν, πολύ ωραίο τραγούδι, τα ethnic στοιχεία εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ, με κερδίζουν αμέσως. Η σκηνική παρουσία προβληματική για μένα, πολύ μπερδεμένη. Η παρέα, ο στιλίστας, πολύ μπερδεμένη, παιδιά. Η μόνη Στεφανία που λατρεύω και αγαπάω είναι η Στεφανία μας, η δική μας που μας εκπροσώπησε. Τώρα για το τραγούδι αυτό της Ουκρανίας, πιστεύω πάρα πολύ ότι κέρδισε λόγω του πολέμου και μόνο. Ωραίο τραγούδι, ωραίοι και οι τραγουδιστές, οι φωνές, όλα ωραία, αλλά για νίκη σε καμία περίπτωση. Μια δεκάδα θα μπορούσε να το δω, θα ήταν πολύ πιο λογικό. Να μπει ένα, κάτσε σας παρακαλώ εδώ πέρα, με τους πραγματικούς νικητές σαν Έλμου, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Αλλά εντάξει, μπράβο που είχαν τη δύναμη και είπαν να ανέβουν πάνω στο σκηνή, να βγάλουν όλο αυτό τον πόνο. Δεν ξέρω τι άλλο να πω για τη χώρα τους που συμβαίνει ο πόλεμος δυστυχώς, αλλά δεν άξιζε νίκη. Και γενικότερα από την όλη ψηφοφορία κάνανε ένα πάρτι πάνω στη σκηνή. Νομίζω φάνηκε ότι στο Τωρίνο ο κόσμος αυτό που χρειαζόταν είναι ένα πάρτι, όπως και η Μολδαβία, ας πούμε, η επιτυχία της Μολδαβίας. Είχε πάρα πολλά streams, στη συνέχεια έκανε επιτυχία το τραγούδι. Εγώ το ακούω ακόμα. Και αφού είδατε τις αντιδράσεις μας στους νικητές της τελευταίας δεκαετίας, πάμε να τα συνοψίσουμε όλα σε λίγα σχόλια. Ξεκινάμε αμέσως με το 2012, ένα νομίζω highlights του θεσμού, από τα αγαπημένα τραγούδια του θεσμού. Νομίζω ακουμπάει την τελειότητα αυτό το τραγούδι, δεν έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Άξιζε όλα τα 12, όπως είπα στο βίντεο, παιδιά. Ήταν υπέροχο. Ήταν λίγο σαν να γύρισε λίγο σελίδα στη Eurovision, θεωρώ. Σαν να πήγε τη Eurovision ένα βήμα μπροστά, μια νέα έκδοση, κάπως έτσι νομίζω. Μ' άρεσε πάρα πολύ, βέβαια το δικό μου highlight ήταν το 2015, ακόμα κλαίω για την Ιταλία, παρόλο που κέρδισε, δεν με νοιάζει. Εγώ ακόμα ζω ένα πέμπτος για την Ιταλία, αυτό. Θα το αφήσω εδώ. Εντάξει, ήταν μια πολύ δυνατή χρονιά. Μιλάμε για το Heroes, έτσι. Ναι. Ναι. Παιδιά, σας παρακαλώ τώρα, δηλαδή... Δεν το λέω καν νικητή, παιδιά, συγγνώμη. Δεν αξίζει, παιδιά. Παιδιά, τι παράπονο είναι αυτό. Να σου πω κάτι, είπα και στο reaction, όταν υπάρχουν κάτι τραγούδια σαν της Νορβηγίας, σαν της Εστονίας, δεν γίνεται. Σαν της Ιταλίας, τον Grande Amore, σας παρακαλώ. Παιδιά, ήταν δυνατή χρονιά, γι' αυτό σας λέω. Δεν μπορώ να καταλάβω ή να φανταστώ τι θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Ξεχώρισα τις επιτροπές. Όλα αυτά τα τραγούδια που μου είπες. Υψηλότερη θέση μέχρι και τη Σερβία, αγάπη μου. Δεν γίνεται. Ναι, αλλά όλα αυτά τα τραγούδια που μου είπες, οι επιτροπές θα ήταν πολύ χαμηλά. Μόνο στη Σουηδία είχαν στην κορυφή. Ευχαριστώ, Να σου πω εγώ ότι θα μπορούσε να πάει διαφορετικά. Να υπερίσχει η γνώμη του κοινού και απλά να βγει η Ιταλία. Εγώ έχω να πω μόνο, χωρίς να γυρίσουμε τώρα το βίντεο σε δημόσιο κατηγορό για τη Σουηδία συγκεκριμένα, απλά να πω ότι και το φετινό της Σουηδίας ήταν λίγο που πήγαινε για φαβορί, ήταν λίγο Lady Gaga με Bradley Cooper. Δηλαδή, απλά η Lady Gaga με τον Bradley Cooper, κατά τα άλλα ήταν όλο ίδιο. Ναι. Το δικό μου highlight είναι αυτό του 2022, που ήθελα σαν τρελός να κερδίσει Σανέ και κανείς άλλος. Δηλαδή, για πάντα θα είναι η νικήτριά μου. Δεν πιστεύω ότι θα υπάρξει συμμετοχή που δεν μπορεί να κερδίσει ξανά. Και αυτό έχω να πω μόνο.
Επιτρέψτε μου με τη σειρά μου να φέτος. πω ότι εμένα η νικήτριά μου ήταν η Ολλανδία. Παρ' όλα αυτά δεν με χάλασε η νικήτρια χώρα. Και μιας και που μιλάμε για Ουκρανία, το 2016 είχε ξανακερδίσει με την Τζαμάλα, που επίσης δεν με χάλασε η νικήτρια χώρα. Εσύ νομίζω, Κωνσταντίνη, μου είχες αναφέρει ότι σου άρεσε της Ρωσίας το τραγούδι τότε. Ναι, το You're the Only One, ναι, άξιζε. Ήθελα πάρα πολύ να κερδίσει τότε. Πιστεύω και τα δύο τραγούδια, και της Τζαμάλα και των Καλούς Ορχήστρα, ήταν για δεκάδα, όχι τόσο για νίκη. Μου κάνανε περισσότερο για δεκάδα εμένα. Το 2022 νομίζω ήταν μια πάρα πολύ έτοιμη χρονιά και φάνηκε και από τη Μολδαβία. Οπότε δεν μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Ναι. Εγώ απλά να πω για φέτος ότι η αγαπημένη μου ήταν εμένα η Προστράκτα, Σερβία, αγαπώ. Είδωλο. Απλά λίγο εντάξει, καταλαβαίναμε όλοι ότι λόγω των ιδιαίτερων συνθηκών και συγκυριών που επικρατούν κάπου εκεί, ότι η νικήτρια θα ήταν η Ουκρανία, δηλαδή το ξέραμε, δηλαδή τα προγνωστικά ήταν οριακά, τα στοιχήματα ήταν αρνητικά απόδοση, οριακά. Δηλαδή, Πραγματικά. ήταν πολύ σίγουρο. Εγώ ευελπιστώ η επόμενη δεκαετία στη Eurovision να μας βρει με δυναμικά τραγούδια, ωραία, που να αφήνουν το statement. Να τι δεν έχουμε πει, δεν έχουμε Να πω κάτι, μια παρένθεση σημαντική. Και με μια νίκη και περισσότερες της Ελλάδας η επόμενη δεκαετία. Μακάρι. Μία τουλάχιστον. Οπωσδήποτε. Λοιπόν, και της Κύπρου. Ναι. Της Κύπρου, παιδιά, νικήθηκε το 18. Άλλο highlight αυτό. Λοιπόν, παιδιά, συγκεντρωθείτε. Ελένη Φουρέιρα. Μόνο. Εντάξει, όχι. Και η Νέτα έκανε πάρτι πάνω στη σκηνή, έβγαλε την ψυχή της εκεί πάνω στη σκηνή. Εντάξει. Ήταν κάτι ιδιαίτερο, ναι. Πείτε μας κι εσείς ποιος είναι ο δικός σας αγαπημένος νικητής, ποια ήταν τα highlight της δεκαετίας και ποιο νικητή είδατε ότι δεν ήταν και τόσο δίκαιος και θα προτιμούσατε κάποιον άλλον. Γράψτε μας στα σχόλια, κάντε like, share, subscribe, τα πάντα. Όλα τα πάντα. Και ελάτε να τα συζητήσουμε όλοι μαζί. Και θα τα πούμε στο Γεια επόμενο σας. βίντεο. Μέχρι τότε τα λέμε.